Βρετανικά και αμερικανικά μαχητικά αεροσκάφη F-35 που προέρχονταν από το αεροπλανοφόρο Queen Elizabeth πραγματοποίησαν αεροπορικές επιθέσεις εναντίον θέσεων του ISIS σε Συρία και Ιράκ. Αυτό αναφέρει σε δημοσίευμά της η ειδησιογραφική ιστοσελίδα Independent, λέγοντας ότι τα χτυπήματα έχουν ξεκινήσει από τις 18 Ιουνίου και πως ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας Ben Wallace δήλωσε ότι αυτή η αποστολή ήταν η ενσάρκωση της Παγκόσμιας Βρετανίας. Αν και στο άρθρο δεν αναφέρεται ρητά αν έχει ολοκληρωθεί η επιχείρηση, η οποία και ονομάστηκε Seider, ωστόσο από τα γραφόμενα γίνεται κατανοητό ότι μάλλον η αποστολή εξετελέστη και η αρμάδα πλοίων που βρίσκεται στην Ανατολική Μεσόγειο, με επικεφαλής το αεροπλανοφόρο Queen Elizabeth και η οποία χαρακτηρίζεται ως η μεγαλύτερη μετά τον πόλεμο του Falkland, θα συνεχίσει το ταξίδι της προς την Ανατολή και τον Ινδικό ωκεανό. Τώρα, όσον αφορά τα αεροπορικά χτυπήματα σε Συρία και Ιράκ, παρότι δεν έχουν γίνει γνωστές οι απώλειες του ISIS, οι επιτελείς είπαν ότι οι συνολικοί στόχοι επιτεύχθηκαν. Αυτό όμως που κάνει αίσθηση στο δημοσίευμα είναι η αναφορά στις ήδη υπάρχουσες εκεί ρωσικές δυνάμεις, οι οποίες, όπως γράφει, μέσω αυτής της επιχείρησης τους αρνήθηκε εναέριος χώρος, denied airspace, όπως το αποκαλεί, το οποίο σημαίνει ότι απαγορεύτηκε η χρήση συγκεκριμένου εναέριου χώρου στη Συρία στα ρωσικά αεροσκάφη που πετούν στην περιοχή και που, όπως γράφεται, βοηθούν το καθεστώς της Δαμασκού του Μπασάρ Αλ-Άσαντ. Επίσης, αίσθηση προκαλούν και κάποιες δηλώσεις του διοικητή της αρμάδας, ο οποίος είπε ότι οι Ρώσοι, Βρετανοί και Αμερικανοί πιλότοι έδειξαν σεβασμό ο ένας τον άλλον, ότι ρωσικό πλοίο πλησίασε την αρμάδα σε απόσταση 10 χιλιόμετρων και πως οι πρώτες αποστολές του Queen Elizabeth εναντίον του Νταές θα τις θυμόμαστε ως μια σημαντική στιγμή στην 50χρονη διάρκεια ζωής αυτού του πλοίου. Τελειώντας, θα θέλαμε να αναφέρουμε κάποια σχόλια από χρήστες που είδαμε κάτω από το άρθρο και μας έβαλαν σε σκέψεις. Συγκεκριμένα λένε πως η Βρετανική κυβέρνηση έχει το δικαίωμα να στέλνει πολεμικά πλοία χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τη χώρα της και να βορβαδίζει Άραβες στα εδάφη ξένων χωρών, οι οποίοι ούτε την απειλούν και ούτε καν γειτονεύουν, ενώ κάποιοι άλλοι που γειτονεύουν και αμήνονται καθότι τους επιτίθενται να τους κατηγορούν. Φυσικά, μιλάνε για το Ισραήλ, όπου πραγματοποιήθηκαν τεράστιες συγκεντρώσεις εναντίον του και υπέρ της Χαμάς και των Παλαιστινίων, τις οποίες τώρα δεν βλέπουμε. Απλά τροφή για σκέψη.